Αγανακτισμένοι κάτοικοι του Δήμου Θερμαϊκού εισβάλλουν στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου και διαμαρτύρονται για το χαράτσι ακινήτων μέσω της ΔΕΗ. Με την ατμόσφαιρα ιδιαίτερα ηλεκτρισμένη, την οργή των κατοίκων πυροδότησε η τοποθέτηση του Αντιδήμαρχου Οικονομικών Κωνσταντίνο Κούτουκα και η έκφρασή του Τζάμπα Μάγκες. Πάντως εμάς σαν ανεξάρτητη επιτροπή δεν μας απάντησε το τι θα κάνει. Αυτή την ανακοίνωση που έβγαλε ο Δήμαρχος μπορείτε να την κρίνετε από μόνοι σας, να δείτε αν είναι δίκαια, αν είναι άδικη κτλ. Εγώ πιστεύω προσωπικά ότι έχει γίνει μια τρίπλα, ότι είμαστε και με τον χωροφύλαξη και με τον αστιφύλαξη. Θα πρέπει ο καθένας μας λέει, αλλά ο Δήμαρχος επειδή είναι καλός, θα παρέσχει μια νομική βοήθεια πώς θα συμπληρώσουμε το χαρτάκι. Θα έχει δικηγόρο στο Δήμο. Πάμε μέσα να το πούμε. Ομαδικά είμαστε παράνομοι. Να το ξέρετε, είσαστε παράνομοι και είμαστε παράνομοι, κύριοι. Μετά τις έντονες διαμαρτυρίες των κατοίκων, τελικά το Δημοτικό Συμβούλιο υπερψήφισε τις προτάσεις της ανεξάρτητης πρωτοβουλίας, κατηγορώντας το χαράτσι ως παράνομο, άδικο και αντισυνταγματικό. Αυτός ο νόμος, όπως θα έχετε διαβάσει και θα έχετε ακούσει και στην τηλεόραση από πάρα πολλούς, είναι ένας νόμος ο οποίος προσβάλλει τουλάχιστον 7 με 8 άρθρα του Συντάγματος. Νωρίτερα πραγματοποιήθηκε συγκέντρωση έξω από το χώρο του Δημοτικού Συμβουλίου, όπου δόθηκαν χρήσιμες πληροφορίες. Να μην στείλει κανένας SMS. Εάν ακούσατε, αυτοί που θα στείλουν SMS είναι ότι μπαίνουν σε ένα, ας μου επιτραπεί η λέξη, λούκι, με το οποίο μετά θα πληρώνουν συνεχώς. Και αυτό το λέω και για πάντο και για όλους. Όποιος και έχει χρήματα και πληρώσει, από εκεί και μετά θα πληρώνει κάθε χρόνο. Οι περισσότεροι αυτό το πράγμα έχουν, φοβούνται. Δεν ξέρουν ότι υπάρχει λύση και νομίζουν ότι θα παρανομήσουν. Ενώ εδώ μας είπε ο δικηγόρος ότι δεν υπάρχει καμία παρανομία. Θα κινηθούμε όλοι ομαδικά και θα πετύχουμε το στόχο. Εμείς αυτό που ήρθαμε να πούμε είναι ότι είμαστε αποφασισμένοι να το σταματήσουμε και είμαστε αποφασισμένοι να παλέψουμε όλοι μαζί προκειμένου να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική, να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις για να υπάρξει μια νέα πολιτική κατάσταση στην οποία πρωταγωνιστής θα είναι ο λαός. Με τις αντιδράσεις για το χαράτσι συνεχώς να αυξάνονται, το Υπουργείο Οικονομικών αναζητεί λύσεις ώστε να διευκολυνθούν αυτοί που δεν μπορούν να πληρώσουν. Σας ήρθε σας ο λογαριασμός? Βεβαίως μου ήρθε και είναι 2.000 κοντά. Μαζί με τη ΔΕΗ η πρώτη δόση είναι 1.800 ευρώ. Εγώ πού να τα βρω να τα πληρώσω όταν δεν πατάει άνθρωπος στο μαγαζί μου? Για πείτε μου, να πάω να κλέψω καμιά τράπεζα? Εγώ πιστεύω ότι το ζήτημα με αυτή την πολιτική είναι συνολικό και πρέπει να ανατραπεί αυτή η πολιτική. Η πολιτική που σπρώχνει βία τον κόσμο σε εξαθλίωση, γιατί περί αυτού μιλάμε. Οι πολίτες που αδυνατούν να πληρώσουν μπορούν να προσέρχονται στο Δήμο ώστε να καταθέτουν τα δικαιολογητικά για τη σύνταξη εξοδίκου κατά της ΔΕΗ. Παράλληλα, συγκροτήθηκε 20 μελής ομάδα που θα συνδέει το ρεύμα σε όσους τους το κόψουν.